Τι. Αν δούλευαν και τα μικρόφωνα, καλά θα ήταν. Λοιπόν, καλημέρα σε όλους. Ευχαριστούμε για την παρουσία στην συνέντευξη τύπου. Μαζί σας, όπως βλέπετε, είναι ο κύριος Βίντρα και ο κύριος Γλύκος, οι οποίοι είναι εδώ για να απαντήσουν στις ερωτήσεις σας. Κύριος Βίντρα, είναι στη διάθεσή σας. Παρακαλώ να του κάνετε όσες πιο πολλές ερωτήσεις μπορείτε, γιατί θα τον ξαναδείτε σε 2 χρόνια πάλι. Θα βρεθεί ενώπιόν σας. Γιατί πάει φαντάρος. Φαντάρος πάει, ναι, ακριβώς. Η πρώτη ερώτηση από μένα. Στο Λουκά, σε τι κατάσταση είμαστε, είσαι και νιώθεις ότι είναι η ομάδα έτσι, πνευματικά κυρίως, μετά το πρώτο παιχνίδι και 3 ημέρες πριν από το δεύτερο παιχνίδι μας με την Ιαπωνία. Δεν υπάρχει λόγος να μην είμαστε καλά. Ένα παιχνίδι δεν πήγε όπως το θέλαμε. Κοιτάμε το επόμενο και πιστεύω θα είμαστε πολύ καλά για το επόμενο παιχνίδι. Okay, first of all, thank you for being here. The question from Michael was regarding his personal, Mr. Vintra's personal and the team's personal and physical condition, mostly the mental part. And Mr. Vintra answered that I think that there's no reason not to be well. Okay, we played the match against Colombia. Things didn't go the way we wanted, but that happens. And I think we're going to be ready for the match against Japan. Αφού είμαστε καλά πνευματικά, πώς είμαστε και σωματικά, πώς πάει η κατάσταση σου, εξήγησε εμάς. Προσωπικά για μένα. Δεν είναι και ότι καλύτερο αυτό που περνάω, είναι η αλήθεια. Το ότι βρίσκομαι εδώ είμαι πολύ χαρούμενος, γιατί είναι μια μεγάλη πρόκληση για μένα, το Μουντιάλ. Σίγουρα αυτή η ατυχία δεν ήταν στο πρόγραμμα, ήρθε και κάπως παράξενα για μένα. Θέλω να βρίσκομαι κοντά στην ομάδα κάθε μέρα, βρίσκομαι στην προπόνηση, βλέπω την προπόνηση καθημερινά, για να νιώθω κι εγώ καλύτερα. Από εκεί και πέρα θα κάνω αυτό που ζήτησε ο γιατρός, την αγωγή που μου έχει δώσει και ελπίζω να πάνε όλα καλύτερα. The question was about his health and the problem he has, the inflammation he has in his eye. And Panagiotis Glikos said that it's not the best situation to go through. Although, despite that problem, I'm very happy to be here, to be part of the team. The World Cup, it's a huge challenge for me on a personal level. Okay, I got unlucky with this inflammation in my eye. It's a strange feeling to be like that, but I'm close to the team. I'm there at the training sessions, and I'm trying to be as close as I can, but I will follow doctor's orders and stay out of the training session for another 2 days, today and tomorrow. So, now you know the procedure. First, it's the international media that can have the floor and ask their questions. There will be translation. And then, at the second part, the Greek media will ask their questions. There will be no translation. So, are there any questions from the Greek, from the international media? Fuji TV, a Japanese TV. To Mr. Bindra, as a side back, who was the player in the Japanese team that impressed you most? And are you going to change your strategy after watching the game against Cote d'Ivoire? Η ερώτηση που έγινε από τον Ιάπωνα δημοσιογράφο είναι για τον Λουκά. Ποιος παίκτης ήταν αυτός που σε εντυπωσίασε περισσότερο στον αγώνα της Ιαπωνίας με την ακτή λεφαντοστού και αν η εθνική ομάδα θα αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο αγωνίζεται μετά από αυτά που είδε στο συγκεκριμένο παιχνίδι.
Δεν θέλω να σταθώ σε κάποιο παίκτη συγκεκριμένα. Όλη η ομάδα είναι πολύ καλή και θα προσπαθήσουμε να τους αντιμετωπίσουμε όπως ξέρει, όπως θα μας πει ο προπονητής μας και έχουμε δουλέψει αυτές τις μέρες. I don't want to talk about individuals. I think that in general they're a very good team and we're going to play against them according to the what the coach is going to tell us and the way we work during the training sessions. Any other questions? Asahi TV Asahi from Japan, and the question is: Greece style is the counter style, and you change this style or you continue to this? Can you repeat the question, please? A little bit louder, please, if it's possible. Greece style is the counter attack. Okay. But you change it or you continue to this style? For whom is the question? For Mr. Glikos or for Mr. Vintra? Both. Okay. Both. Η ερώτηση είναι αν θα αλλάξει το στυλ παιχνιδιού της εθνικής ομάδας, δηλαδή αν θα παίξουμε πιο αμυντικά με αντεπιθέσεις ή αν θα το διαφοροποιήσουμε εν ώψη της Ιαπωνίας. Νομίζω αυτό είναι ένα θέμα του προπονητή μας, το τι θα πρέπει να αλλάξει. Σίγουρα κάθε παιχνίδι είναι διαφορετικό. Δεν ακολουθούμε την ίδια τακτική μάλλον σε κάθε παιχνίδι. Οπότε νομίζω για να αντιμετωπίσουμε και την Ιαπωνία θα πρέπει να αλλάξουμε και τον τρόπο παιχνιδιού μας. I think that the answer from Mr. Glikos is that I think that's up to the coach to decide which way we're going to play against Japan. But because every match is not the same, so I think maybe there will be a slight difference about the way we're going to play against Japan. But that's coach's decision. Lukas Vindra has the same opinion. He says we can call the coach to answer that. So, any other questions? International media? Is it on? Okay. Hiroshi from Nippon Television. Hello. I have a question for Mr. Vintra. Greek is known for good defense, strong defense, but you conceded 3 goals in the first match. How is the team reacting to that, and do you feel that you need to make more changes in the defense? Η ερώτηση ήταν ότι η Ελλάδα φημίζεται για την αμυντική της λειτουργία, αλλά στο πρώτο παιχνίδι δέχτηκε 3 γκολ εναντίον της Κολομβίας και αν θεωρείς ότι υπάρχει κάτι το οποίο πρέπει να αλλάξει στην άμυνα για να μπορέσουμε να έχουμε πάλι την ίδια απόδοση. Φυσικά και συνεχίζει να έχει τη πολύ καλή αμυντική λειτουργία. Τα γκολ μπαίνουν από λάθη. Θα κοιτάξουμε τα λάθη μας, να μην τα επαναλάβουμε, να τα βελτιώσουμε και συνεχίζουμε. Of course, the way we play, the defensive way we play remains as good as in the past. But in football you can make mistakes. We made mistakes, we considered the goals. We will see what we did wrong. We're going to improve ourselves and we will face Japan on Thursday. What do you think of the key to, you know, defeat Japan? And do you have confidence in, you know, facing the match with Japan? Who is, for whom is the question? For Mr. Glikos? For both players. Okay. Yes. Και για τους δύο είναι η ερώτηση. Ποιος νομίζετε ότι είναι ο τρόπος που πρέπει να παρουσιαστεί η εθνική ομάδα για να μπορέσει να νικήσει την Ιαπωνία και αν έχετε αυτοπεποίθηση ότι μπορεί να τα καταφέρει. Σίγουρα η αυτοπεποίθηση έρχεται μέσα από κάποιο θετικό αποτέλεσμα. Στην παρούσα φάση έχουμε τη 3-0 στο πρώτο παιχνίδι. Αυτό που πρέπει να κοιτάξουμε είναι να ξαναβρούμε την αυτοπεποίθηση που είχαμε πριν από αυτό το παιχνίδι και να προσιαστούμε πιο δυνατοί θα έλεγα και όχι τόσο φοβισμένοι όπως δείξαμε λίγο στην αρχή του παιχνιδιού με την Κολομβία. Για να καταφέρουμε να αντιμετωπίσουμε την Ιαπωνία που όντως είναι μια καλή ομάδα. The answer from Mr. Glikos to your question is that mostly in football confidence grows up when you have positive results
Of course, it's a little down after the defeat against Colombia, but we're going to work on that. And the most important thing is to be stronger and not to be afraid in the beginning of the match against Japan, like what happened in the match against Colombia. Δεν βρίσκω έναν λόγο να μην έχουμε αυτοπεποίθηση. Στο Μουντιάλ είμαστε, φυσικά και έχουμε. Και ελπίζω να βγει και στο γήπεδο. Τώρα όσο για το πώς θα την αντιμετωπίσουμε, δεν γίνεται να το πούμε. Εννοείται. So, we are confident, is the answer of Lucas. We are at the World Cup. It's not possible not to be confident. We're going to be ready for the match against Japan, but we're not going to say how we're going to play against Japan. It's not possible to tell you. This is the last question from international media, and then we go to Greek media. It's about your off time. You live in this hotel, and it may be not so huge. How do you spend your time to be relaxed? Can I ask both of you? Sorry, but they're not going to... They're not going to answer that question. It's their privacy, it's their private life, so it's their private moments. They don't want to answer about that. It's their business. If you have any other question, of course they will ask. About the game, I mean. This is the last question. Okay. I'm a freelance journalist, Hideto Shimizu from Japan. How do you think the basis of refereeing in this tournament? Because in this tournament, it is far and not something problem has occurred. So how do you think this refereeing? Η ερώτηση αφορά τη διαιτησία και ποια είναι η άποψη και των δύο για το επίπεδο της διαιτησίας. You want to talk about the referees? No, sorry, we don't comment. We never comment referees. Never. Miltiadi. Okay. So we go to the Greek media. Η ερώτηση είναι και για τους δύο. Τι μπορούμε να κρατήσουμε και τι μπορούμε να αφήσουμε από το παιχνίδι που προηγήθηκε. Θα κρατήσουμε τα θετικά και θα αφήσουμε τα αρνητικά. Σίγουρα θέλουμε να ξεχάσουμε τα τρία γκολ που έχουμε δεχτεί, γιατί ξέρουμε ότι η αμυντική μας λειτουργία δεν δέχεται εύκολα γκολ, και να προσπαθούμε να κοιτάξουμε να μπορέσουμε να φανούμε πιο επιθετικά, πιο επικίνδυνοι, και να καταφέρουμε να κάνουμε τις ευκαιρίες που μας δημιουργούνται γκολ. Οπότε θα ήθελα να κρατήσω μετά το πρώτο γκολ που δεχτήκαμε την καλή μας λειτουργία μετά από αυτό. Τέτοιο πράγμα, να δούμε αναλόγια. Ήθελα να ρωτήσω και τα δύο παιδιά, αν στο μυαλό τους περνάει καθημερινά, τώρα που πλησιάζει το παιχνίδι με την Ιαπωνία, ότι δεν έχουμε καλή παράδοση με τις ασιατικές ομάδες. Και αυτό πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Ευχαριστώ. Παραδόσεις είναι για να σπάνε. Νομίζω και εγώ. Στο ποδόσφαιρο δεν υπάρχει παράδοση. Είναι καθαρά θέμα πώς θα φανείς στη συγκεκριμένη σε κάθε παιχνίδι, αν είσαι έτοιμος. Και τι θα καταφέρεις να κερδίσεις και να κάνεις αυτό το παιχνίδι, συγκεκριμένη μέρα. Άλλη ερώτηση. Μένα ναι, μένα όχι στο Λουκάρι, από ό,τι έχετε καταλάβει. Ναι, ναι. Έτσι όπως έχει διαμορφωθεί η κατάσταση σήμερα, ότι βαριά ήταν στην πρεμιέρα και το αρνητικό 0-3,
δεν ευνοεί η ομάδα μας σε πιθανή ισοβαθμία στους 4 βαθμούς. Δηλαδή, δεν της αρκεί από ό,τι φαίνεται μία νίκη, μία ισοπαλία στα επόμενα 2 παιχνίδια. Πρέπει να πάει κατευθείαν για 2 νίκες. Νιώθετε ικανή να το κάνετε? Σίγουρα ξέρουμε ότι είναι, δυσκολέψαν τα πράγματα. Απλά αυτό, το μόνο που σκεφτόμαστε είναι η νίκη στο επόμενο παιχνίδι. Θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο και ελπίζουμε να τα καταφέρουμε. Και εγώ θεωρώ ότι το επόμενο παιχνίδι είναι το πιο καθοριστικό. Γιατί το επόμενο, αν δεν κάνουμε, το μεθεπόμενο μάλλον, αν δεν κάνουμε την νίκη με την Ιαπωνία, θα είναι ένα διάφορο παιχνίδι για μας. Οπότε πρέπει να κοιτάξουμε να είμαστε συγκεντρωμένοι σε αυτό το παιχνίδι με την Ιαπωνία για να καταφέρουμε να κερδίσουμε, όπως είπες και εσύ. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση και στους δύο. Θα είναι ερώτηση δηλαδή για να αναπτύξω τη σκέψη μου, για να απαντήσουμε αν είναι ένα όχι, ο Λουκάς να το διευκολύνουμε. Η Ιαπωνία αυτό που διακρίνει είναι ταχύτητα και η δύναμη. Η εθνική μας ομάδα στον αγώνα με την Κολομβία, τουλάχιστον αν παρακολουθήσει κάποιος το βίντεο, θα νομίζει ότι βλέπει μια ομάδα ή και τις δύο ομάδες σε slow motion, συγκρίνοντας με τα υπόλοιπα παιχνίδια. Δηλαδή η Ιαπωνία, ξέρω εγώ, με την ακτή Φαντεστού, έτρεχαν με τέτοια δαιμονιώδη ταχύτητα και οι δύο ομάδες, που έπιανε κάποιες στιγμές ήλικος. Εμείς ήταν θέμα προσαρμογής, δηλαδή η Κολομβία πέτυχε τον γκολ και αρχίσαμε να πηγαίνουμε στο ρυθμό το δικό τους, γιατί εντάξει, αυτοί ενδιαφέρουν να διαχειριστούν το αποτέλεσμα. Άρα δεν ήθελαν γρήγορους ρυθμούς. Εμείς δηλαδή ακολουθήσαμε το ρυθμό το δικό τους και μπορούμε να ανεβάσουμε ρυθμό με την Ιαπωνία, δηλαδή να τρέξουμε περισσότερο, πιο γρήγορα, να παίξουμε πιο δυνατά. Η ομάδα δεν το έχει. Δηλαδή το να τρέξει παραπάνω και θα πάει σε αυτόν τον αργό ρυθμό που είχε με την Κολομβία. Που βέβαια δημιούργησε ευκαιρίες, έχασε ευκαιρίες, θα μπορούσε να πάρει το παιχνίδι, αλλά φαντάζομαι ότι και εσείς το είδατε στο βίντεο ότι είμαστε αργή ομάδα. Έχουμε τη δυνατότητα δηλαδή να βγούμε με ταχύτητα απέναντι στους Ιάπωνες. Γιατί οι Ιάπωνες αυτό τρέχουν, δεν κάνουν τίποτα άλλο. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Εγώ θα ήθελα να πω ότι στο συγκεκριμένο παιχνίδι που αναφέρατε, υπήρχε και μία διαφορά ώρας. Εμείς παίζαμε μία ώρα το μεσημέρι και η Ιαπωνία με την εκδοχή Φιλοφαντοστό έπαιζε αργά το βράδυ. Υπάρχει και αυτό, είναι και μία διαφορά. Όχι, εντάξει, δεν είναι παράδειγμα το βράδυ, γιατί παίξαν και μία ώρα ομάδες και τρέχουν με απίστευτους ρυθμούς. Μη σου πω τώρα τα παιχνίδια που γίνανε. Καθημερινή ομάδα θεωρώ ότι έχει το δικό της στυλ, το δικό της τρόπο παιχνιδιού. Δεν γίνεται να έχουμε την ίδια με την Ιαπωνία με την Ακτίδη Λελεφαντοστού. Κάθε μια ομάδα έχει τα δικά της χαρακτηριστικά. Οπότε κάθε μια προσπαθεί να προσαρμόσει το δικό της στυλ παιχνιδιού. Ο Λουκάς. Εγώ κατάλαβα ότι θες να σου πούμε ότι είμαστε αργή ομάδα. Όχι, δεν θέλω να μου πεις αυτό. Δεν είμαστε αργή ομάδα. Αν ήταν αποτέλεσμα. Πρόσεχε. Κατάλαβα, ναι. Αν, δηλαδή η εθνική μας ομάδα παγιδεύτηκε από τον τρόπο που έπεσε η Κολομβία. Αυτό λέω. Και μπορεί, δηλαδή σε με έναν αντίπαλο που τρέχει, όχι, μπορεί να τρέξει, αυτό ρωτάω, δεν ρωτάω τίποτα άλλο. Πιστεύω ότι μπορεί να τρέξει και ελπίζω ότι θα τρέξει. Μάλιστα, άρα έχουμε τρέξει. Μία τελευταία για να κλείσουμε που δεν έχει σχέση με την εθνική ομάδα. Για τον Λουκά, επειδή ζει στην Ισπανία, το 5-1 την Ολλανδία. Την ήττα της Ισπανίας στην τριβή. Ένα σχόλιο. Ένα σχόλιο, άμα τρώγαμε εμείς 5-1 τι θα γινόταν.